να συζητήσουμε και με την κυρία Κωνσταντοπούλου, παιδοψυχίατρος. Καλή σας ημέρα και πάλι και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ αυτό που έχω απορία όλο αυτό το διάστημα είναι, ναι μεν είναι ένα πολύ μικρό μωρό, ένα βρέφος μόλις 11 μηνών. Μπορούν όμως να του μείνουν τραύματα στην ψυχούλα του από όλα αυτά όσα έζησε. Βρισκόταν για κάποιες ώρες πάνω στο άψυχο σώμα της μητέρας. Προφανώς. Προφανώς και μπορούν να μείνουν τραύματα και αυτό είναι το πιο σημαντικό στο οποίο θα πρέπει να εστιάσουμε. Όχι γιατί έχει μνήμες και θα θυμάται το γεγονός σαν γεγονός, αλλά γιατί τα 2 πρώτα χρόνια της ζωής του βρέφους, είναι αυτές, του μωρού, είναι αυτές που δημιουργείται ένας δεσμός με το πρόσωπο φροντίδας του που συνήθως είναι η μητέρα. Αυτό λοιπόν, αυτή η διετία είναι η πιο σημαντική για να αναπτυχθεί ένας ασφαλής δεσμός, όπως λέμε στην παιδοψυχιατρική, η οποία καθορίζει, είναι το πρότυπο μοντέλο που καθορίζει όλους τους δεσμούς της μετέπειτα ζωής του. Σε όλες τις διαπροσωπικές του σχέσεις. Οπότε, το συναισθηματικό τραύμα που δημιουργείται όταν βιαίως γίνεται η αποκόλληση από το πρόσωπο προσκόλλησης είναι πάρα πολύ έντονο και θα είναι σε όλη τη ζωή δυστυχώς από ό,τι λέμε στα παιδοψυχιατρικά μας δεδομένα. Και προφανώς τώρα το συγκεκριμένο παιδί θα πρέπει να παρακολουθείται από ψυχολόγους για πολλά χρόνια. Καλό θα ήταν πραγματικά να υπάρχει υποστήριξη όχι μόνο του παιδιού και της οικογένειας που θα έχει την επιμέλεια, και γιατί θα χρειαστεί να γίνει η ανακοίνωση του γεγονότος, θα αναρωτηθεί σταδιακά πού βρίσκεται η μητέρα του. Δεν είναι μια δολοφονία της μητέρας του από κάποιον, είναι η δολοφονία της μητέρας του από τον πατέρα του. Ναι. Βέβαια. Και όταν το παιδί αυτό κάποια στιγμή θα έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο και θα μπορεί να ψάξει όλα όσα έχουν γραφτεί το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο 1-1,5 μήνα. Δεν το ξέρουμε, δηλαδή όχι εμείς, δεν το ξέρουμε το περιβάλλον του. Κάποια στιγμή θα πιάσει ένα κινητό, ένα τάμπλετ, ένα λάπτοπ, ένα κάτι. Δεν ξέρω και πώς θα προχωρήσει η τεχνολογία και πώς θα είναι μετά 5 χρόνια από σήμερα. Και θα πατήσει απλά ένα. Είναι και το όνομα ιδιαίτερο. Ένα Caroline θα πατήσει και θα βγουν 1000 αποτελέσματα. Και θα συνειδητοποιήσει τι έχει γίνει. Ακριβώς. Υπάρχει τρόπος να προετοιμαστείς για αυτή τη μέρα? Συγγνώμη. Δεν μπορούμε να προστατέψουμε αν θεωρούμε ότι θα το προστατέψουμε το παιδί κρύβοντάς του την αλήθεια. Άλλωστε, το να λέμε στα παιδιά την αλήθεια είναι αυτό που είναι ο κανόνας μας στην παιδοψυχιατρική. Θα πρέπει να λέμε λοιπόν την αλήθεια ανάλογα με την ηλικία του, το αναπτυξιακό του στάδιο και γενικά όσα μπορεί να αντέξει και να είναι μια βαριά αλήθεια. Είναι μια βαριά αλήθεια. Ο μπαμπάς να βρίσκεται στη φυλακή γιατί έχει σκοτώσει τη μαμά είναι μια αλήθεια που... Είναι μια βαριά η οποία έχει πάρα πολλά συναισθήματα στη συνέχεια και δεν ξέρουμε πώς θα μπορέσει να τα διαχειριστεί και αυτό το παιδί. Υπάρχει λοιπόν τρόπος αυτό να το διαχειριστείς με τη βοήθεια λοιπόν ψυχολόγων, με τη βοήθεια ειδικών. Πας για παράδειγμα 3 ετών στον παιδικό σταθμό και λένε τα άλλα παιδιά, ο μπαμπάς, η μαμά μου και αυτά, και σε ρωτάνε τα άλλα τα παιδάκια μέσα στην αθότητα των χρονών, ο δικός σας μπαμπάς και η μαμά. Θα ξέρεις να πεις ότι εμένα τη μαμά μου τη σκότωσε ο μπαμπάς μου, ας πούμε, και είναι στην φυλακή? Θα στο έχει πει κάποιος και πώς θα στο έχει πει? Ή πολύ απλά πώς το ζωγραφίζεις όταν χρειαστεί να ζωγραφίσεις την οικογένειά σου και να ζωγραφίσεις τη μαμά που είναι η πρώτη ζωγραφιά που κάνουν τα παιδάκια. Έτσι. Εκεί θα πρέπει να σιγά σιγά να ενημερώνεται, όποτε είναι η ηλικία. Το πότε θα έρθει η ώρα να ενημερωθεί ότι ο μπαμπάς ήταν αυτός που φώνευσε τη μαμά, αυτό θα έρθει σταδιακά. Πάντα σίγουρα η βοήθεια ειδικού θα είναι βοηθητική σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι, και θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντιμετωπίσει όλα τα συναισθήματα που θα έχει στην πορεία αυτό το παιδί. Αυτό που μας έκανε και ιδιαίτερη εντύπωση εχθές από την εισαγγελική διάταξη που είδαμε ήταν ότι ανέφερε μέσα αυτή η εισαγγελική διάταξη ότι ο συζυγοκτόνος, ο δολοφόνος, ο καθομολογίαν δολοφόνος είναι ένα άτομο στερούμενων ηθικών αναστολών που θυματοποίησε το παιδί του. Ναι. Όχι μόνο είναι συζυγοκτόνος, όχι μόνο είναι γυναικοκτόνος, σκότωσε τη μητέρα του παιδιού του και κατέστρεψε στην ουσία τη ζωή, στέρισε από το παιδί το βασικό πρόσωπο, το μοναδικό πρόσωπο στη ζωή του, τη μητέρα του. Αυτό είναι πραγματικά καταστροφικό. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.